Δύο μεγάλα κομμάτια διαστημικών συντριμμιών σχεδόν συγκρούστηκαν σε χαμηλή τροχιά γύρω από τη Γη, τονίζοντας την ανάγκη για καθαρισμό του διαστήματος κοντά στον πλανήτη μας. Η Leo Labs, μια υπηρεσία διαχείρισης της διαστημικής κυκλοφορίας, παρακολουθεί δορυφόρους και άλλα αντικείμενα σε τροχιά. Στις 13 Σεπτεμβρίου, εντόπισε μια παρολίγο σύγκρουση μεταξύ ενός ανενεργού σοβιετικού φορτίου και ενός κινεζικού πυράβλου που κινούνταν με απίστευτες ταχύτητες. Η κοντινή συνάντηση των δύο αντικειμένων παρατηρήθηκε όταν το ένα περαστικό αντικείμενο πέρασε δίπλα στο άλλο. Η Leo Labs καθόρισε ότι πιθανότατα πρόκειται για το Cosmos 807, ένα φορτίο 400 κιλών που εκτοξεύτηκε το 1976, και τον κινεζικό πύραυλο Long March 4C, με βάρος περίπου 2 τόνους που εκτοξεύτηκε πριν από 5 χρόνια. Κάθε κομμάτι ταξίδευε με ταχύτητα περίπου 7,5 χιλιόμετρων ανά δευτερόλεπτο, καθώς διέσχιζε ύψος περίπου 689 χιλιόμετρων. Σύμφωνα με τη Leo Labs, μια σύγκρουση αυτών των εξαιρετικά ογκώδων κομματιών θα δημιουργούσε περίπου 3.000 κομμάτια συντριμμιών σε χαμηλή τροχιά γύρω από τη Γη. Σε τροχιακές ταχύτητες, ακόμη και μικροσκοπικά κομμάτια συντριμμιών μπορούν να προκαλέσουν τεράστια ζημιά. Αυτό μπορεί να απειλήσει τους αστροναύτες στον Διεθνή Διαστημικό Σταθμό ή στον Διαστημικό Σταθμό Tiangong της Κίνας, καθώς και την ικανότητά τους να χρησιμοποιούν τροχές για παρατήρηση της Γης, επιστημονικές έρευνες, επικοινωνίες και άλλες δραστηριότητες. Σύμφωνα με πρόσφατη έκθεση του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Διαστήματος, παρόλο που χώρες και εταιρείες υιοθετούν νέα μέτρα για τη μείωση των διαστημικών απορριμμάτων, τα υπάρχοντα σκουπίδια σε τροχιά καθιστούν τη συμπεριφορά μας στο διάστημα μη βιώσιμη. Η νέα παρολίγων σύγκρουση υπογραμμίζει την ανάγκη να καθαρίσουμε τη δράση μας στο διάστημα και να μειώσουμε τις πιθανότητες διαδοχικής ανάπτυξης επικίνδυνων διαστημικών απορριμμάτων, γνωστών ως σύνδρομο Κέσλερ.